Γεια σας αλάνια, σε ένα ακόμα motovlog V-Face. Τι θα δούμε σήμερα? Θα δούμε σήμερα μια μικρή διαδρομή από Arnek Antwil στην ουσία μέχρι το Wittebach, μια πολύ όμορφη διαδρομή μέσα από χωριά, και ταυτόχρονα θα μιλήσουμε για τη μηχανόβια προϊστορία μου. Let's go! Γεια σας αλάνια, η μηχανόβια προϊστορία μου ξεκινάει από πάρα πολύ παλιά, πάνω κάτω όπως όλοι μας, γύρω στα 14-15, να οδηγάμε μηχανάκια φίλων και έτσι να πορωνόμαστε, να μας αρέσουν τα μηχανάκια, να θέλουμε κάθε μέρα να βγαίνουμε, να το έχουμε δει άλλοι σαν μαγιά, άλλοι σαν γούστο, άλλοι σαν τρέλα, και να θέλουμε να είμαστε συνέχεια πάνω σε ένα μηχανάκι όπως όλοι μας φαντάζομαι. Όσοι γουστάρουμε τις μηχανές ακόμα, και δεν μας έχει φοβήσει τίποτα φυσικά, δεν είχαμε μεγάλα ατυχήματα, κάποιοι από εμάς είχαν, κάποιοι δεν είχαν. Παίζουν πολλά ρόλο μάγκες για να είσαι ακόμα μηχανόβιος, για να κρατηθείς μηχανόβιος, να γουστάρεις ακόμα τη μηχανή χωρίς φόβους, χωρίς όρια, όπως τη γουστάρω εγώ. Και μάγκες, να ζητάω μηχανάκι από τον πατέρα μου και να μου λέει αν δεν πάρεις δίπλωμα δεν έχει τίποτα. Το πιο φυσιολογικό δηλαδή, έτσι όλοι μας το ξέρουμε αυτό. Άμα δεν πάρεις μηχανάκι, αν δεν πάρεις δίπλωμα για πενηνταράκι δεν έχει τίποτα. Οπότε μάγκες, μπαίνω στη διαδικασία, διαβάζω, κάνω ράνο, 3 φορές έδωσα εγώ. Δεν ξέρω αν θέλετε γράψτε στα σχόλια πόσες φορές δώσατε εσείς για το πενηνταράκι. Και μια μέρα που είμαι στη δουλειά, έρχεται ο πατέρας μου, με παίρνει και μου λέει πάμε μια βόλτα στην Δράμα, έχω κάτι δουλειές. Θα έρθεις μαζί μου? Θα έρθω, λέω. Πάμε λοιπόν, μάγκες, κάνει τις δουλειές του, πίνει τον καφέ του με ένα φίλο του και μαντέψτε, με πάει στα Απρίλια τα μηχανάκια, το SX το πενηνταράκι, το οποίο ήταν πολύ όμορφο, ακόμα έτσι πάνω κάτω βγαίνουνε, πολύ όμορφο, ειδικά τότε θυμάμαι εκείνη την εποχή το είδα και πραγματικά μου φύγανε τα σαγόνια, λέω αλήθεια τώρα, δεν μου κάνεις πλάκα έτσι, μη μου το πάρεις πίσω, λέω θα με ξεριζώσει την καρδιά. Όχι, μου λέει αλήθεια, ήρθαμε να πάρεις ένα μηχανάκι από αυτά τα δύο, το Αρέστο το πενηνταράκι λοιπόν και το SX το πενηνταράκι τα Απρίλια. Εγώ ήθελα φυσικά πίστας σαν δαιμονισμένος, γιατί από μικρός ήμουν ερωτευμένος με τα πίστας, μόνο που μου λένε, ξέρεις κάτι, με το πίστας θα ζοριστείς, είναι το πρώτο σου μηχανάκι, να έχεις μια πιο ωραία οδηγική εμπειρία, μην έχεις προβλήματα στην οδήγηση και αυτά, είναι μισό το τιμόνι το πίστας, δεν κόβει ολόκληρη κίνηση όπως τα μοτάρτ, θα έχεις πρόβλημα. Και που λέτε πήρα το μηχανάκι που βλέπετε στη φωτογραφία. Ήταν πανέμορφο, φαινόταν καταρχήν μηχανή και όχι μηχανάκι. Φαινόταν μηχανή κυριολεκτικά στην ηλικία μας τότε, όσοι το βλέπανε για μηχανή. Ένα καθαρό ομοξερόβιχη, μοτάρτ. Έτσι φαινότανε. Ήταν πανέμορφο, ωραία λάστιχα χοντρά. Γιατί ξέρετε, τα παπιά μου είχαν λεπτά. Συμπλέκτη, ταχύτητες. Ξεκίνησα από μικρός με συμπλέκτη και ταχύτητες. Το είχα ψιλοπειράξει, το είχα φτιάξει από εδώ από εκεί, λίγο 80 και τα λοιπά. Εντάξει, κοίταξε, μανίσιο έπιανε 80, 80 κιλιτοπίστων ομαλώσει που είχα περάσει. Έπιανε το 90-95, όχι μεγάλη διαφορά, αλλά ήταν καλή διαφορά. Δηλαδή στην ευθεία μόνος έπιανε και 100 με λίγο ζόρι. Αλλά ήταν πολύ ωραίο μηχανάκι, πραγματικά το χάρηκα πάρα πολύ. Μετά όμως από κανένα 1,5 χρόνο, η αλήθεια είναι ότι το έμαθα πάρα πολύ καλά.
Το είχα συνηθίσει τον γκάζι του, οπότε και εγώ σαν μικρό παιδάκι, σαν παιδάκι της εφηβείας, ήθελα να πάω σε κάτι πιο γρήγορο. Έτσι λοιπόν άρχισα να ψάχνω στο KartGR τι μ' αρέσει, τι δεν μ' αρέσει, διάφορα στυλ μηχανάκια, διάφορα 125, είχα βάλει φίλτρο μόνο 125 και έψαχνα μέχρι που βρήκα σε ένα διπλανό χωριό, μάγκες, ένα RS 125, πάλι Απρίλια, RS 125 του 1999 μοντέλο. Μάγκες, δεν σας κάνω πλάκα. Αυτό το μηχανάκι είχα, θα το δείτε τώρα στη φωτογραφία και θα δείτε τα στατιστικά του. 34 άλογα έβγαζε το 125 του 1999 μοντέλο. Και ήταν όντως πυραυλάκι, μαγκές. Τα 160 τα πήγαινε για πλάκα. Κυριολεκτικά τα άνοιγε μονός, χαβαλές. Ήτανε πολύ δυνατό νευρικό μηχανάκι, ωραία τα χιλιόμετρα του, έτρεχε αρκετά, δικαβαλιά δεν ένιωθε τίποτα, 140-150 σίγουρα. Ήτανε πολύ δυνατό μηχανάκι και πολύ σημαντικό το ότι δικαβαλιά δεν ένιωθε, πραγματικά ήτανε τρέλα το μηχανάκι. Πανέμορφο, δεν το έχω φτιάξει όμως τίποτα, όπως το πήρα, έτσι και το πούλησα πριν φύγω Φαντάρος, οπότε γυρίζω από Φαντάρος και φυσικά αρχίζω πάλι να ψάχνω μηχανή. Εννοείται, δεν υπήρχε περίπτωση να μείνω εγώ χωρίς μηχανή. Το είχα τρέλα από μωρό παιδί. Λοιπόν, που λέτε, πάω να βγάλω δίπλωμα γιατί ήθελα να πάρω μεγάλο μηχανάκι, μεγάλου κυβισμού, οπότε ήθελα να βγάλω και το δίπλωμα. Μόνο που στην χρονιά που πήγα εγώ να βγάλω δίπλωμα, έπρεπε να βγάλεις το δίπλωμα Α2, μαγκές. Έπρεπε να βγάλεις δίπλωμα Α2 για 35 κιλοβατόρες, δηλαδή κοντά στα πόσα έβγαιναν, δεν θυμάμαι τώρα, 40-50 άλογα κάπου εκεί. Τώρα λέω, αφού αυτό μπορώ να βγάλω, ας το βγάλω, σε 2 χρόνια θα έχω άνευ, ας κάνω μια μικρή προϋπηρεσία ακόμα, γιατί είναι, εμένα μ' άρεσε που ανέβηκα σκαλί να σας πω την αλήθεια, 50-125 και τώρα σας λέω για το 400 που βρήκα τελικά και πήρα ένα 400 GSF Suzuki Bandit 400, το οποίο ήταν ένα 400 παλιούτσικο στρογγυλοφάναρο. Η αλήθεια ήταν ότι ήταν γουστόζικο, δεν ήταν από τις παλιατζούρες που τις βλέπεις και τις χαίρεσαι και κάνεις εμετό. Ήταν από τα παλιά, έτσι στρογγυλοφάναρα, όμορφα, και φυσικά ασχολήθηκα πάρα πολύ με αυτό το μηχανάκι γιατί το πήρα ψιλοερείπιο, εξωτερικά εννοώ, μοτερικά ήταν πολύ καλό. Και με αυτό το μηχανάκι πραγματικά ασχολήθηκα πάρα πολύ. Νικέλωμα πατάκια, βαφή όλο το μηχανάκι εκτός το σκελετό, μόνο τα fairings. Βάψιμο όλο μαύρο με μεταλλική πέρλα, πολύχρωμη μεταλλική πέρλα. Του βάλα καθρέφτες, χερούλια, μανέτες, πατάκια, όπως είπαμε τα νικελώσαμε. Εξάτμιση του είχα αλλάξει, παρεμπιπτόντως και εκεί Scorpion, όπως έχει και αυτό εδώ. Τι άλλο του είχα κάνει, ναι, όλα αυτά, συν τα αυτοκόλλητα που είχα παραγγείλει και του βάλα αυτοκόλλητα καινούργια πάνω από τη βαφή και ήταν πανέμορφο και το έχει περάσει και ένα λάκα από πάνω, μια στρώση έτσι βερνίκη και ήταν πραγματικά, μάγκες, θεϊκό το μηχανάκι, το είχα κάνει all time classic. Πολύ μ' άρεσε το μηχανάκι εκείνο, κυριολεκτικά μ' άρεσε πάρα πολύ. Ήταν δυνατό μηχανάκι, βαρύ φυσικά, πολύ βαρύ μηχανάκι, δηλαδή για να πιάσεις τώρα εσύ τα χιλιόμετρα, τα 160, άστο. Πιο γρήγορα από το RS, αλλά εντάξει, καμία σχέση με τα καινούργια μηχανάκια, έτσι. Δεν συγκρίνουμε τώρα τα καινούργια μηχανάκια εκείνα που πιάνανε τρελές ταχύτητες. 1.90 τελική λοιπόν, το Suzuki, πολύ ωραίο μηχανάκι, το είδατε και στις φωτογραφίες. Και μετά, μάγκες μου, μπαίνουν οι διαόλοι στο κεφάλι γιατί έχω 6 μήνες ακόμα και δίνω για άνευ. Και θα είχα μετά άνευ μηχανή. Και μάγκες, πιστέψτε με, δεν κρατιόμουν. Είχα πάρει φωτιά στον κόλο, παντού φωτιές έβγαζα. Παντού φωτιές έβγαζα κυριολεκτικά. Ήθελα κάτι γρήγορα, ήθελα κάτι να με συνεπάρει, ήθελα κάτι να αλλάξω level, ρε φίλε, να πετάξω που λένε. Ήθελα κάτι το διαφορετικό, κάτι το ωραίο, κάτι το γαμάτο, ρε φίλε. Ήθελα αυτό που με το που το δω θα έμενα, όχι θα μου πέφτουν τα σαγόνια όπως το πενταράκι, θα έμενα παγωτό με ανοιχτό το στόμα και θα έλεγα δεν το πιστεύω, ζω όνειρο. Αυτό ήθελα, το όνειρο. Ήθελα το όνειρο. Και που λέτε, μάγκες, βρίσκω στο KartGR ένα GSXR K8 600. Μάγκες, το παλικάρι το είχε, τι να πω τώρα, πανέμορφο, λίγα θα πω. Μια ζωγραφιά, πάλι πιστεύω λίγα λέω. Πολύ λίγα λέω. Καμία σχέση με αυτό που ήταν το μηχανάκι. Πιστέψτε με, ήτανε όνειρο, πραγματικά το όνειρο. Και το λέω τον αδερφό μου, δεν κρατιέμαι, σε παρακαλώ βοήθησέ με να πάρω τη μηχανή και θα σου δώσω τα λεφτά τα υπόλοιπα. Είχα τα μισά.
Του λέω βοήθησέ με να το αγοράσω και θα σου δώσω τα υπόλοιπα. Κινούσα γη και ουρανό να πάρω αυτό το μηχανάκι. Και από ό,τι βλέπετε στις φωτογραφίες, όπως το πήρα ήτανε, δεν πήραξα τίποτα σε αυτό το μηχανάκι κυριολεκτικά. Δεν χρειάστηκε κάτι να πειράξω, ήταν έτοιμο το μηχανάκι. Πανέμορφα χρώματα μπλε μαύρο όπως το βλέπετε. Εξάτμιση ελευθέρας, χειροποίητη. Μιλάμε, με ακούγανε βράδυ, επειδή είμαι από χωριό εγώ. Και με την απόσταση που υπολογίσαμε με τα λεπτά, μ' ακούγανε κοντά στα 4 χιλιόμετρα μακριά. Μάγκες, 4 χιλιόμετρα μακριά μ' ακούγανε να έρχομαι βράδυ σε χωριό. Εντάξει, οκ. Και πάλι όμως, 4 χιλιόμετρα μάγκες και μ' ακούγανε να κρίνουν το μπου. Μου λένε να άρχισε. Πόση ώρα. Αλλά ήταν. Επειδή είμαι το χειρότερο είδος Έλληνα κάγκουρα στις μηχανές, πραγματικά, ο ήχος είναι η λατρεία μου. Ο ήχος είναι για μένα το παν. Όσο γκάζει και να έχει η μηχανή, αν δεν έχει ήχο, το πετάω. Κυριολεκτικά το πετάω. Το πουλάω έτσι ούτε στη μισή τιμή, πιο κάτω. Για μένα είναι, μάγκες, ο ήχος. Αν δεν έχεις ήχο, δεν χρειάζεται να έχεις τίποτα άλλο. Και που λέτε, μάγκες, με αυτό το μηχανάκι, το GSXR που λέτε, πέρασα τα πιο όμορφα μου χρόνια, περίπου 1,5 χρόνο, κοντά 2. Τα πιο όμορφα μου χρόνια. Γκάζια. 2,76 τελική. Τρελαινόμουν εγώ τότε να ανεβαίνω από το Suzuki, το Bandit, από τα 190 χιλιόμετρα στα 276. Πρώτη Δευτέρα Σουζά, μόνο του. Βρωμόγκαζο να σηκώνεται και να το παίζεις έτσι και να είναι Σούζα. Μιλάμε απόλυτες εμπειρίες, πανέμορφες εμπειρίες. Τρελάθηκα. Εγώ προσωπικά ήμουνα τέρμα καυλωμένος με αυτό το μηχανάκι. Δεν ξέρω οι υπόλοιποι πώς θα βλέπετε τα Suzuki, τα GSXR. Εγώ πραγματικά το ερωτεύτηκα τόσο πολύ, που πραγματικά μου άφησε μνήμες ακόμα. Δηλαδή, οποτεδήποτε και να μιλούσαμε με παρέα για μηχανές, εγώ έλεγα το GSXR. Παρεμπιπτόντως, μάγκες, να ξέρετε ότι αυτό εδώ, το CBR, το χιλιαράκι μου εδώ υποχαχώντας μου, αρχίζει να καλύπτει τις ιστορίες του GSXR. Θα γίνει ένα ακόμα από τα πιο αγαπημένα μου μηχανάκια, όπως το GSXR. Δηλαδή, μέχρι τώρα σας είπα 4 μηχανές, αυτή τώρα που έχω είναι η 7η, αλλά 2 μηχανές είναι πραγματικά, θα αφήσουν εποχή στο μυαλό μου. Γιατί πραγματικά αρχίζω και το νιώθω το μηχανάκι ότι είναι, τι να πω ρε μαλάκες, είναι γαμάτο, το γκάζι του το έχει. Στις στροφές του μπαίνει πανέμορφα μπαίνει στις στροφές του. Δεν του κάνω τίποτα, μαλάκες, τίποτα. Τίποτα δεν του κάνω, ρε, μόνο του μπαίνει, μόνο του. Εγώ δεν κάνω τίποτα απολύτως, πραγματικά. Δεν έχω κάνει τίποτα. Δεν κάνω, αλήθεια, δεν κάνω τίποτα. Είναι άστα να πάνε, μαλάκες, άστα λαβίστα. Κάπου εδώ φτάνει το τέλος του motovlog αυτού του βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε μου comment εσείς τι μηχανάκια είχατε στις αρχές, τι μηχανάκια οδηγήσατε, κάντε κανένα comment τέτοιο. Και κάπου εδώ, μάγκες, που μπαίνουμε στο Wittenbach, θα κλείσουμε αυτό το motovlog. Καλή συνέχεια, τσακαλιά.